Πάμε τώρα στην πρωταγωνίστρια, την κυρία Πόπη. Κυρία Πόπη, θέλω σήμερα να μου ανοίξετε την καρδιά σας, χωρίς φόβο και πάθος. Γνωρίζω ότι η κόρη σας έχει στείλει σας έχει κάνει κάποια τηλεφωνήματα, σας έχει πει να ανακαλέσετε αυτά τα οποία έχετε πει δημόσια. Θέλω να ακούσουμε ένα ηχητικό ντοκουμέντο το οποίο έχουμε στη διάθεσή μας, σας παρακαλώ πάρα πολύ, αν είστε έτοιμοι στο κοντρόλ. Είστε έτοιμοι? Παίξτε το λίγο. Ξεκίνησες, βγήκες καλά, έκανες ωραία δουλειά σου, κοπέλα. Δεν σου είπα να μην βγεις. Είπες και εδώ πάνε αλλού τα πράγματα τώρα. Λοιπόν, άκου, επειδή σε αύριο είναι Δευτέρα. Εγώ αύριο τελειώνω. Μία φορά θα βγω να απαντήσω στα αποτελέσματα που βγήκαν του Παναγιωτάκη. Αφήστε τα πράγματα όπως είναι ήρεμα. Η δικηγόρος ήθελε να σου κάνει, να φτιάξει τα χαρτιά, να πάω εγώ το πρωί να σου κάνω 2 αγωγές μαζί με μηνύσεις. Δεν θα φτάσω σε τέτοια σημεία. Δεν θα γίνουμε οι κατίνες του χωριού να τρέχουμε αγωγές και δεν έχω λόγο να κάθομαι να κάνω αγωγές σε σένα. Αγωγή ξέρω εγώ το που θα κάνω. Εγώ εδώ είμαι. Ναι, εγώ δεν πρόκειται να κάνω κάτι. Το που θα κάνω αγωγή. Α, δεν κάνει τώρα. Προχθές μες στην κάμερα. Στα κανάλια πυρουλούσα που θα πας να μου τα κάνει όλα. Η δουλειά μας είναι αυτή τη στιγμή να βγει και ο υπόλοιπος φάκελος. Εντάξει. Όπως βγήκε του Παναγιώτη, να πάρω κι εγώ το φάκελο 1η Δεκέμβρη να ησυχάσουν τα πράγματα, Πόπη. Σταματήστε όλα αυτά. Εγώ δεν θα κάτσω ούτε με τις αστυνομίες, ούτε με το ένα, ούτε με το άλλο. Να βγει και το τελευταίο φάκελο 1η Δεκέμβρη και να ρίξω το κεφάλι. Λοιπόν, πότε έγινε αυτό το τηλεφώνημα, αγαπητή κυρία Πόπη? Πριν 3-4 μέρες. Είχατε βγει στην εκπομπή πρώτα και είχατε καταγγείλει αυτό που είχατε καταγγείλει. Και σας παίρνει τηλέφωνο η κόρη σας. Ωραία. Το σημειώνουμε αυτό. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Όταν γεννήθηκε η Γογό, η Ειρήνη ήταν 2-3 ετών, έτσι δεν είναι? Ναι. Τι συνέβαινε εκείνη την περίοδο? Λίγο αργότερα άρχισε η Ειρήνη άρχισε να παίζει με μαξιλάρια, να πηγαίνει να την κουκουλώνει από πάνω, ότι τάχα μου έπαιζε. Αυτό το έλεγε ο μπαμπάς της. Εγώ, επειδή στο φοβάμαι γενικώς το θέμα με τα παιδιά με μαξιλάρια και τέτοια, της έλεγα να μην το κάνει γιατί μάλλον. Το έκανε αυτό επειδή ζήλευε? Δεν ξέρω γιατί το έκανε. Εσείς το βλέπετε αυτό να συμβαίνει συχνά? Ναι, το έκανε. Και πήγαινε και έπαιζε λοιπόν με τα μαξιλάρια. Τι άλλο, υπήρχε κάτι άλλο το οποίο ενοχλούσε την Ειρήνη εκείνη την περίοδο όταν γεννήθηκε η Γογό? Όχι. Όχι. Η Γογό γεννήθηκε έτσι με αυτό το πρόβλημα που έχει ή το έπαθε μετά? Δεν το ξέρουμε αυτό. Πώς δεν το ξέρετε? Γιατί εμείς το καταλάβαμε επειδή είχε ο πρώην πεθερός μου κάποιο πρόβλημα, είχε καρκίνο και μίλαγε ψιθυριστά. Είχε πάρει η μικρή Γογό το συνήθειο και είχε μάθει τη στοματογλωσσία. Και όταν πήγε στο σχολείο, εκεί καταλάβαμε ότι όταν γύριζε την πλάτη η Γογό δεν άκουγε. Γιατί δεν έβλεπε καν να ακούσει. Έπρεπε να τη γυρίσει το κεφάλι και να σε κοιτάξει το πρόσωπο για να καταλάβει ότι της μιλάς. Αν τη μιλάγες με πλάτη, η Γογό δεν καταλάβαινε. Και εκεί το πήραμε χαμπάρι. Όταν συνέβαινε αυτό με τα μαξιλάρια, ποια ήταν η δική σας η αντίδραση? Και ποια ήταν η αντίδραση του κυρίου Μουρτζούκου? Σας είπα ότι μάλωνα. Τι μαλώνατε? Ο μπαμπάς της έλεγε ότι άστι παίζει, δεν πειράζει κάτι. Εντάξει, πάντως δεν είναι σύνηθις ένα παιδάκι να πήγε να παίζει με τα μαξιλάρια. Δηλαδή θέλω να πω και εγώ κόρες έχω. Αν δω μία κόρη μου να κάνει κάτι τέτοιο σε μία άλλη κόρη. Εντάξει, εγώ το φοβάμαι. Και εγώ το φοβάμαι και οποιοδήποτε γονέας νομίζω το φοβόταν αυτό. Στη συνέχεια, τα παιδικά χρόνια της Ειρήνης πώς ήταν? Δύσκολα. Δηλαδή? Αρκετά δύσκολα, από μικρή. Τι σημαίνει? Ήταν ένα πολύ περίεργο παιδί. Δημιουργούσε πάντα προβλήματα και στο σπίτι και στο σχολείο. Είχε σκηνοθετήσει απαγωγή, έφευγε κρυφά από το σπίτι. Πότε σκηνοθέτησε την απαγωγή που λέτε? Γύρω στα 13 ήτανε. Γιατί σκηνοθέτησε την απαγωγή της? Γιατί από ό,τι έμαθα πήρε ένα φάκελο που ήρθε από το σχολείο ότι είχε μείνει από απουσίες. Πήρε το φάκελο, τον εξαφάνισε εννοείται και μετά σκηνοθέτησε την απαγωγή της. Για να μην βρείτε εσείς αυτό το φάκελο, έτσι? Λογικά, ναι. Και πού τη βρήκατε? Μετά από 2 μέρες τη βρήκε η αστυνομία πίσω από το σπίτι μου στην ουσία. Δεμένη με κάποιο καλώδιο? Ναι. Θα σας πω γιατί ήρθε δελτίο από την αστυνομία, έλαβα σήμερα. Θα σου πω, Πέτρο, τι γίνεται. Αφήστε να ακούσουμε την κυρία Πόπη και θα πείτε ό,τι θέλετε. Είναι το 13 αυτό που λέει. Το 13. Ναι. Και τη βρίσκεται λοιπόν, είχε καταγγείλει τότε ότι είχε κακοποιηθεί από κάποιον? Όχι.
Πήγατε, πού πήγατε? Πήγαμε στο νοσοκομείο του Ναυπλίου με την αστυνομία, με την ασφάλεια. Ναι. Την ελέγξανε και δεν είχε κακοποιηθεί. Δεν είχε κακοποιηθεί. Και είχε βγει και μια ανακοίνωση τότε, θυμάμαι, Amber Alert από το χαμόγελο του παιδιού, έτσι δεν είναι? Εμείς είχαμε πάρει τηλέφωνο. Και πού τη βρήκανε την κόρη σας? Ένα σπίτι στην ουσία πίσω από μένα. Και όταν γύρισε σπίτι, ας πούμε, τι σας είπε, γιατί ποιο λόγο έγινε όλο αυτό? Τίποτα. Δεν το αιτιολογήσω. Εσείς δηλαδή... Μετά από κάποιες μέρες μου είπε για το χαρτί για τις απουσίες. Εσείς δεν αναρωτηθήκατε ως μάνα, ρε παιδί μου, για ποιο λόγο το παιδί μου φεύγει από το σπίτι και Ναι, αναρωτήθηκα. Της μίλαγα, αλλά δεν άκουγε. Εσείς ήσασταν πάνω από το παιδί σας, γιατί ξέρετε, παίζει ρόλο και ο ρόλος της μητέρας στο πώς μεγαλώνει ένα παιδί. Γιατί το παιδί ενδεχομένως να έχει διάφορα προβλήματα, ήταν στην προεφηβεία εκείνη την περίοδο, καταλαβαίνουμε ότι υπάρχουν αντιδράσεις, ότι πάνω στην νεανική τρέλα, να το πω έτσι, τα παιδιά μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Εσείς ήσασταν μια μάνα η οποία ήσασταν επιμελής ή την παραμελούσατε την Ειρήνη? Όχι, όχι, δεν υπήρχε παραμέληση. Νομίζω ότι ήμουν και αρκετά απάνω τους. Και πάμε τότε λοιπόν στο 2014. Το προηγούμενο βράδυ μας λέτε ότι η κόρη σας ήταν μια χαρά. Πριν από 2 μέρες την είχατε πάει και είχε νοσηλευτεί με αλλεργική ρινίτιδα και της είχαν δώσει και αυτό το αντισταμινικό φάρμακο. Επιστρέφει στο σπίτι. Υπήρχε καμιά σύγκρουση, δηλαδή υπήρχε κάποια κόντρα της μπέμπας ή ενοχλούσε η μπέμπα σε κάτι την Ειρήνη? Όχι, βλέπατε όχι. κάτι περίεργο εσείς? Όχι. Όχι. Δεν σας είχε προβληματίσει κάτι δηλαδή? Όχι. Εκείνο το μεσημέρι θέλω να θυμηθείτε, επακριβώς γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι, τι έγινε. Η Ειρήνη ήταν στο σχολείο και γυρίζει κάποια στιγμή, έτσι δεν είναι? Ναι, γύρισε η Ειρήνη από το σχολείο, φάγαμε κανονικά το μεσημέρι εγώ με τα παιδιά. Ο κύριος Μουρτζούκος που ήταν? Ήταν στη δουλειά. Ναι. Φάγαμε, βάλα τα παιδιά για ύπνο, η μικρή μάλλον κοιμήθηκε, η Γόγο κοιμήθηκε λίγο αργότερα και η Ειρήνη καθόταν ξύπνια και κοίταγε τηλεόραση. Ο Δημητράκης που ήταν? Ο Δημητράκης κοιμόταν με τον παππού του. Εσείς που ήσασταν εκείνη την ώρα, θυμάστε? Στην κουζίνα πήγα να μαζέψω. Και η μπέμπα κοιμότανε. Τι την είχατε ταΐσει, θυμάστε? Γιατί κάποιος ανέφερε ότι την είχατε ταΐσει ψάρι και μετά ήπια και γάλα και ότι ενδεχομένως να έχει Αυτό δεν υπήρχε περίπτωση να το κάνω σε παιδί. Ένας ιδιωτικός ερευνητής το είπε. Όχι. Ναι. Δεν κάνατε κάτι τέτοιο, έτσι? Όχι, όχι. Και τι ώρα σας ειδοποιεί η Ειρήνη? Γύρω στις 4.30, 5 παρά 20. Άκουσε το βήχα. Εσείς ακούσατε κάποιο βήχα? Όχι. Θυμάστε? Δεν ακούσατε κάτι? Είναι μεγάλη απόσταση? Πολύ μικρή, ένας διάδρομος χώρος. Δεν ήταν καμία έπαυλη, δεν μένατε σε καμία έπαυλη, Όχι, σε καμία όχι. βίλα, ήταν μικρό το σπίτι, έτσι? Ένα 2,5 σπίτι. Και μπαίνετε μέσα λοιπόν και... Μπαίνω μέσα και βρίσκω το παιδί στην κατάσταση που είπα. Και το πάτε στο νοσοκομείο? Ναι. Η Ειρήνη ήρθε μαζί σας? Όχι. Όχι. Ποιος άλλος ήρθε στο νοσοκομείο? Αρχικά πήγα εγώ με τον σύζυγό μου και την ώρα που πηγαίναμε στον δρόμο ειδοποίησα και τους δικούς μου. Ποιοι είναι οι δικοί σας? Ήταν η αδερφή μου με τον γαμπρό μου, ο αδερφός μου με τη γυναίκα του. Ναι. Πρέπει να ήταν και ο άλλος ο μικρός ο αδερφός μου, νομίζω. Ο πατέρας δεν ήρθε? Και ο πατέρας. Και ο πατέρας. Και στο νοσοκομείο κάνουν ανάνυψη και το παιδί καταλήγει. Ναι. Και μας είπατε στην προηγούμενη εκπομπή ότι κατευθείαν πήγε το μυαλό σας στην Ειρήνη. Ναι. Για ποιο λόγο συνέβη αυτό? Για αυτή τη συμπεριφορά που είχε. Δηλαδή? Ήταν κακιά η συμπεριφορά της. Ναι, αλλά άλλο ένα παιδί το οποίο έχει κακιά συμπεριφορά και άλλο ένα παιδί το οποίο ουσιαστικά έχει στερήσει το οξυγόνο από την αδερφή της. Έτσι δεν είναι? Ναι, το φοβηθήκαμε. Ότι μπορεί να της έχει κάνει κάτι. Με ποιον το συζητήσατε αυτό, θυμάστε? Με όλα μου τα αδέρφια, με τον γαμπρό μου, με την ύφη μου. Και τι σας είπαν εκείνοι? Όλοι το ίδιο. Ο πατέρας, ο πατριός, ο κύριος Μουρτζούκος, τι σας είπε? Ο κύριος Μαρουζιτζούκος μας είπε ότι λέμε κουταμάρες. Γιατί δεν πήγατε να το καταγγείλετε, κυρία Πόπη, τότε? Γιατί δεν μας κάλεσε ποτέ κανένας. Ούτε κατάθεση έχω δώσει. Ούτε εγώ, ούτε η δική μου. Ούτε ήρθε η σήμανση να πάρει στοιχεία και τέτοια που ακούω τώρα. Ναι, Αν μου επιτρέπετε να καταγγείλει τι όταν έρχεται μια ιατροδικαστική η οποία λέει παθολογικά αίτια.
Η γυναίκα αυτή δεν είναι ούτε γιατρός ούτε ιατροδικαστής. Ναι, αλλά έδωσε κάποιος μια Ναι, αλλά Διαφωνώ. έχει Σοφία μου, με συγχωρείτε, αλλά διαφωνώ. Κι Κυρία εγώ Πόπη, διαφωνώ. θέλω να μου απαντήσετε σε κάτι πραγματικά. Κι εγώ μετά να ρωτήσω κάτι. Με όλο το σεβασμό, να σας ρωτήσω, αν η Ειρήνη πιστεύατε ότι είχε κάνει κακό στο παιδί σας, ό,τι και να είπε ο πρώην σύζυγός σας, ό,τι και να είπε ο Μουρτσούκος. Δεν είπε ότι το πίστευα, είπε ότι πέρασε από το μυαλό μου μήπως έχει συμβεί κάτι με την Ειρήνη. Και γιατί το καταγγέλει η Σοφία μου σήμερα. Το παιδί της, όταν ήρθε ο ιατροδικαστής και λέει παθολογικά αίτια. Να τελειώσω την ερώτηση, αγαπητές. Ναι, Τάσο μου, συγγνώμη. Αν το παιδί λοιπόν πέρασε από το μυαλό σας και να αφήσετε τον πρώην σύζυγο και την έρευνα που κάνατε με τους συγγενείς σας, γιατί δεν πήγατε στις αρχές να το καταγγείλετε μόνοι σας για να μην έχουμε σήμερα να έχουν σωθεί τα άλλα 4 παιδιά? Είπε ότι πέρασε από το μυαλό μου. Κυρία Πολυσογοπούλου, σας σέβομαι, αφήστε με να θέσω ένα ερώτημα. Επαναλαμβάνω, που λέει ότι τα αίτια είναι παθολογικά. Ωραία, θέλετε να σας ρωτήσω εσάς. Τι έπρεπε να κάνει μόνη της, να αμφισβητήσει τον ιατροδικαστή? Παίρνω το ρόλο σας. Τώρα όμως, Αφήστε στα με δεδομένα δεν έχω ρόλο ακόμα δικονομικό. Ναι, ωραία. Καταλαβαίνω λοιπόν. Τα δεδομένα όμως τώρα είναι διαφορετικά. Σοφία μου, σε παρακαλώ να θέσει το ερώτημα. Σας παρακαλώ. Αν πέρασε λοιπόν από το μυαλό σας, γιατί δεν πήγατε στις αρχές να το καταγγείλετε? Πριν 10 χρόνια. Κυρία Δημητριάδου, Δηλαδή θα απολογηθεί τώρα γιατί ζητάει να διερευνηθούν οι θάνατοι. Όχι, θέλω να το ρωτήσω. Είτε με αφήσουν οι αγαπητές κυρίες εδώ. Όλη η Ελλάδα ρωτάει τι έχει συμβεί. Θα απολογηθεί γιατί ζητάει. Δεν απολογείται. Γιατί δεν πήγε στις αρχές να το καταθέσει κρυφά από τον άντρα σας, αφού δεν σας άφηνε ο Μουρτζούκος, και να πείτε υποπτεύομαι ότι η κόρη μου έχει κάνει κάτι κακό στο παιδί για να μην έχουμε χάσει άλλα 4 παιδιά, αν υποθέσουμε ότι η Ειρήνη πήραξε και τα 5 παιδιά. Γιατί δεν πήγατε? Γιατί δεν ήθελα να το πιστέψω ότι έχει κάνει κάτι κόρη. Γιατί μία μάνα είναι μάνα και στα 2 παιδιά. Και σε αυτό που χάθηκε. Λοιπόν, ακούστε να δείτε, γιατί το παίζουμε τώρα τιμητές των πάντων εμείς. Και εκ των υστέρων πάμε να σταυρώσουμε μια γυναίκα και 2 γυναίκες. Ναι, αλλά σταυρώνουμε όμως την κόρη. Και κάτι άλλο, Δεν σταυρώνουμε την κόρη. Ως μητέρα ανήλικης, μισό λεπτάκι, ως μητέρα ανήλικης, ξέρετε πολύ καλά ότι εσείς φέρετε την ευθύνη για το ανήλικο. Εφόσον είχε μαξιλάρια, εφόσον από μικρή έκανε οτιδήποτε, παρουσίαζε μία. Μισό λεπτάκι, Σοφία μου, σε παρακαλώ. Έπρεπε να είστε πάνω από αυτό το παιδί σας. Αν θα πηγαίνατε ακόμη και τότε να το καταγγείλετε, είστε εσείς ποινικά υπεύθυνοι. Βούλα, δεν λέω αυτό. Είναι ποινικά υπεύθυνοι που βάλει τα παιδιά της να κινηθούν μαζί. Εγώ λέω, για οτιδήποτε συμβεί. Ότι αν η Ειρήνη το έχει κάνει αυτό, είναι κατακριτέο και την καταδικάσει όλη η Ελλάδα. Να σας πω κάτι τώρα, γιατί με νευριάζετε. Φυσικά. Την πέφτετε σε μια μάνα η οποία δεν το υποψιάστηκε τότε. Μισό λεπτό. Ούτε ο δασκαλάκης στην Πισπυρίκου το είχε υποψιαστεί. Γιατί έρχονταν οι ιατροδικαστές και του δίνανε παθολογικές αιτίες θανάτου, αν θέλετε να τα ακούσετε. Και αυτό που λέει αυτή τη στιγμή σε αυτή τη χώρα είναι να δούμε τι έχει γίνει. Είναι εδώ ο κύριος Λέων και ο κύριος Γαλεντέρης να τα πιστοποιήσουν όλα αυτά. Μην το παίζουμε έξυπνη, Τάσο. Δεν το παίζω καθόλου. Θέλεις να σου αντιστρέψω το ερώτημα? Ναι. Γιατί η εντολέα σου καλεί μέχρι και αυτή τη στιγμή τη Μουρτζούκου? Εκβιάζεται από κάτι? Ποιος το είπε? Λοιπόν. Εκβιάζεται από κάτι, Τάσο, θα μου απαντήσει ειλικρινά. Ειλικρινά. Εκβιάζεται από κάτι. Εγώ μαθαίνω ότι Μουρτζούκου. Όχι, μισό λεπτό, Τάσο. Μισό λεπτό, Τάσο. Άκουσε με, Τάσο, μαζί μου μιλά. Και εγώ μαζί σου μιλάω. Λοιπόν, πρόσεξε. Μαθαίνω ότι Μουρτζούκου με την εντολέα σου την Πόπη είναι σε διαρκή επικοινωνία. Κάνουν βιντεοκλήσεις και μιλάνε και ότι έφυγε μόνο και μόνο από το σπίτι εκεί κάτω για να μην χάσει η Πόπη την επιμέλεια. Λάθος μαθαίνω. Λάθος μαθαίνω. Ναι. Και θα δεις επόμενες ώρες. Κυρία Καλλιόπη, σας πήρε η Ειρήνη Μουρτζούκου τηλέφωνο και σας είπε ότι σε λίγη ώρα θα σας καλούσε η Καλλιόπη? Αυτά τα λέει Μουρτζούκου. Όχι, μισό λεπτό. Άκουσε, Τίνα. Ναι. Πείτε μας το αυτό. Ότι με πότε σας πήρε? Η Πόπη, πριν 4 μέρες. Πριν 4 μέρες. Όχι, γιατί εδώ πέρα μας το παίζουν ορισμένοι ότι έχουν διαταραχθεί οι σχέσεις και τη διώξαν από το σπίτι. Όχι, όλα αυτά είναι προσχηματικά. Δεν διαταράχθηκε σχέση. Πέτρο μου, επέτρεψέ μου. Εγώ τη γνωρίζω από την εντολέα μου να το μεταφέρω. Αυτά μικρή σημασία έχουν. Καθόλου δεν έχουν μικρή. Άλλα πράγματα πρέπει να ελεγχθούν. Να απαντήσει τώρα η μητέρα γιατί δεν το είπε τότε. Τι λέει τώρα? Το ζήτημα ήταν. Είστε και οι δύο εκεί είστε κυρίες. Συγγνώμη, Πέτρο. Μία μάνα έχει 2 παιδιά. Το ένα έφυγε από τον κόσμο και για το άλλο έχει κάποια υποψία ότι μπορεί να έκανε αυτό. Είναι μάνα και στα 2. Συμφωνούμε. Σαφέστατα. Απ' τη μία πλευρά η σκύλα και απ' την άλλη χάριβδη. Πού θα πάει? Και απ' την άλλη λοιπόν, πόσο εύκολο είναι να το πιστέψει. Σε μία μάνα που της πέρασε από το μυαλό. Ελάτε τώρα, εντάξει, δεν μπορώ να πω κάτι. Λοιπόν, ακούστε, θέλω να συνεχίσω τη συζήτηση με την κυρία Πόπη. Δεν θα διακόπτει κανείς, θα παίρνει το λόγο όταν σας το δίνω. Όπως κάνετε σε άλλες εκπομπές στις οποίες φιλοξενείστε. Πάμε να συνεχίσουμε, κυρία Πόπη. Τα βλέπετε αυτά.
Σας μιλάνε συγγενείς. Έχετε υποψίες. Δεν το καταγγέλλετε και δεν έχετε κανείς να σας πάρει κατάθεση. Και αυτό προκύπτει από τα επίσημα έγγραφα τα οποία έχουμε στη διάθεσή μας. Η μόνη κατάθεση η οποία έχει δοθεί είναι από τον πρώην σύζυγό σας, τον κύριο Μουρτζούκο, ο οποίος πήγε κατέθεση παρά το γεγονός ότι ήταν απόν εκείνη την περίοδο. Εκείνη την ημέρα από το σπίτι. Έτσι έχουν τα πράγματα. Ναι. Ωραία. Εσείς με τον σύζυγό σας το συζητήσατε αυτό, δηλαδή αυτές τις υποψίες? Ναι, σας λέω. Και τι σας είπε? Ότι λέμε κουταμάρες. Για ποιο λόγο να το πει αυτό ο πατέρας? Δεν το ξέρω. Και στη συνέχεια τι γίνεται, φεύγετε από το σπίτι, φύγατε? Μετά από 1 χρόνο περίπου. Στο μεσοδιάστημα η συμπεριφορά της κόρης σας ποια ήταν? Χάλια. Δηλαδή? Είχαμε συνέχεια προβλήματα. Τι προβλήματα? Έφευγε κρυφά από το σπίτι, έκλεπε μπουκάλια από ποτά από το σπίτι, πήγαινε τα πίνε αλλού, τη βρίσκαμε μεθυσμένη, έφευγε από το σχολείο, μου κάνανε συνέχεια παράπονα. Πηγαίναμε, τη μαζεύαμε, την είχε μαζέψει ασθενοφόρο από το νοσοκομείο και διάφορα τέτοια πολλά. Σε ηλικία 14 ετών, 15, 14. Ναι, 14,5. Εσείς δεν μπορούσατε να τη μαζέψετε ως μάνα ή ο κύριος Μουρτζούκος ως πατριός? Είχαμε πάει και σε κοινωνική λειτουργό που μας υπόδειξε ο κύριος Γιαννόπουλος. Του χαμόγελου του παιδιού, έτσι. Σε παιδοψυχολόγο, κάτι τέτοιο, ήταν στο νοσοκομείο του Άργους. Το οποίο μου είπαν ότι έχει κάποια διπλή προσωπικότητα, διπλή συμπεριφορά, κάτι τέτοιο. Και ότι τη μία στιγμή η Ειρήνη είναι έτσι και την άλλη στιγμή είναι έτσι. Και να την έχουμε, δεν μπορούσε να πάρει, λέει, κάποια φαρμακευτική αγωγή τότε, επειδή ήταν μικρή, να την έχουμε υποπαρακολούθηση στο τι κάνει. Φτάσαμε σε σημείο κάποια στιγμή να κλείνουμε τα παράθυρα με τάβλες από κρεβάτια. Για να την παρακολουθώ. Τάβλες από κρεβάτια. Συγγνώμη, αλλά τα έκανα μόνη μου. Γιατί ο πατριός ήταν. Ο μπαμπάς ήταν πάντα απόν, δεν σχολιότανε. Τι έκανε ο πατέρας του παιδιού? Κάθονταν σαν έναν υπολογιστή όλη μέρα. Και τι έκανε στον υπολογιστή? Έπαιζε, δεν ξέρω τι έκανε. Τι έπαιζε? Παιχνίδια. Τι παιχνίδια έπαιζε? Δεν ξέρω τι παιχνίδια έπαιζε. Διάφορα παιχνίδια. Και πότε φεύγετε εσείς από το σπίτι? Γιατί παίρνετε το 15. Παίρνετε τα 3 παιδιά. Αρχές του 15. Και πού πήγατε? Στην Πάτρα. Μαζί και η Ειρήνη? Ναι, εννοείται. Η Ειρήνη συνέχισε το σχολείο, τις σπουδές της, έτσι, τη φοιτησή της? Αλλά και εδώ τα ίδια προβλήματα μου έκανε. Δηλαδή? Άρχισε να μην πηγαίνει στο σχολείο, να μου λέει ότι πάει και να φεύγει κρυφά ή να μην πατάει καθόλου στο σχολείο. Δημιούργησε πρόβλημα, επειδή την πήγα σε ειδικό σχολείο μετά. Δημιούργησε πρόβλημα στα άλλα τα παιδάκια που είχαν όντως πρόβλημα. Μέχρι που σταμάτησε μόνη της εντελώς. Το σχολείο? Ναι. Εσείς ως μάνα δεν μπορούσατε να συμμαζέψετε την κόρη σας? Γιατί μας μιλάτε για μια συμπεριφορά η οποία ήταν πολύ, πώς να το πω, προβληματική για ένα παιδί. Τα άλλα παιδιά είχαν την ίδια συμπεριφορά με την Ειρήνη, η Γογό και ο Δημήτρης? Όχι, όχι. Μόνο η Ειρήνη δηλαδή? Δεν μπορούσατε ως μάνα να τη μαζέψετε? Πώς αλλιώς να τη μαζέψω? Μέχρι τώρα δεν μπορώ να τη μαζέψω. Και το 2016 θυμάστε που μένατε? Ναι. Πού? Στην Πάτρα, Κοριτσάς 15. Ήταν και η Ειρήνη μαζί? Ναι. Και ήρθαν και κάποια άλλα πρόσωπα? Ναι. Ποιοι ήρθαν εκεί? Ήρθε μια βαφτιστήρα του τότε συντροφού. Του Γιαννόπουλου, πείτε το επώνυμο του ανθρώπου. Του κύριου Γιαννόπουλου. Ο κύριος Γιαννόπουλος, συγγνώμη σας διακόπτω, είναι ο βιολογικός πατέρας της Ειρήνης? Ναι. Είστε βεβαία γι' αυτό? Ναι. Μάλιστα. Άρα έρχεται η βαφτιστήρα του κύριου Γιαννόπουλου. Ναι. Και? Μαζί με το παιδάκι της, το μωράκι της. Γιατί είχαν έρθει εκείνη την περίοδο και τους φιλοξενούσατε εσείς? Είχε κάποιο οικογενειακό πρόβλημα και επειδή ο σύντροφος της Ειρήνης την είχε αφήσει μόλις έμαθε ότι ήταν έγκυος και πήραμε να τη φιλοξενήσουμε εμείς στο σπίτι. Για πόσο καιρό τη φιλοξενούσατε? Δεν έκατσε πολύ, γιατί έγινε αυτό το επεισόδιο και μετά φοβήθηκε. Ποιο επεισόδιο έγινε? Που αρρώστησε η μικρή. Τι έπαθε η μικρή? Ήμασταν έξω εγώ με την Ειρήνη, απλώναμε ρούχα. Η Ειρήνη τη μητέρα του παιδιού? Τη μητέρα του μωρού. Ναι, ναι. Απλώναμε ρούχα και το μωρό της ήταν στο καροτσάκι. Και έρχεται η Ειρήνη και μας λέει ότι το μωρό δεν είναι καλά. Πήγαμε μέσα, το βρήκαμε πάλι σε λιπόθυμη κατάσταση και ειδοποιήσαμε γρήγορα το ασθενοφόρο να έρθει να το πάρει. Συγγνώμη, η Ειρήνη ήταν μόνο με αυτό το βρεφάκι? Ναι. Μόνη της? Ναι. Τι ηλικία είχε αυτό το βρέφος? Μηνών ήταν, πολύ μηνών. Και σε τι κατάσταση το είδατε εσείς? Ημιλιπόθυμο. Είχε δηλαδή τα ίδια χαρακτηριστικά με αυτά τα οποία αντικρίσατε στην κόρη σας? Ναι, σχεδόν. Δεύτερο περιστατικό που βλέπει. Ναι. Και δεν μιλάει. Αν είναι αλήθεια. Δηλαδή, τι είδατε? Ήταν οικιανό το μωρό, ανέπνε, δεν ανέπνε? Όχι, δεν ανέπνε. Ήταν μισομαυρισμένο. Είχε πολύ χαλαρή αναπνοή. Και η Ειρήνη τι σας λέει τότε? Τη ρώτησα εγώ συγκεκριμένα πάλι αν έκανε κάτι στο παιδί και μου είπε όχι, δεν το πείραξα. Νομίζω και η Ειρήνη την είχε ρωτήσει πάλι.
Και πάτε στο νοσοκομείο και ευτυχώς το παιδί αυτό σώθηκε. Και είναι μια κούκλα από ό,τι μαθαίνω τώρα. Έχουμε κάποια στοιχεία τα οποία θέλω να σας τα δείξω. Κάποιους διαλόγους. Διαλόγους οι οποίοι είναι μεταξύ της μητέρας του παιδιού και εσάς. Εκεί πέρα λοιπόν η μητέρα του παιδιού, ευθέως φίλες και φίλοι, ρωτάει την κυρία Αναγνωστοπούλου μήπως η Ειρήνη, η κόρη της δηλαδή, έκανε κάτι κακό σε αυτό το παιδάκι. Αναφερόμαστε στο περιστατικό του 2016. Μπορούμε να τα δούμε? Παρακαλώ. Μηνύματα μεταξύ της μητέρας της Ειρήνης Μουτζούκου, Πόπης, και της μητέρας που το παιδί της σώθηκε το 2016, έπειτα από περιστατικό που ήταν παρούσα η Ειρήνη, παρουσιάζουν απόψε Πιο όλα παράξενα είναι. Ο Γιάννης δεν ξέρει τι γίνεται. Ποιος Γιάννης? Ο νονός. Δεν ξέρω. Λογικά του τα έχουν πει. Ας δούμε και κάτι ακόμα. Η μητέρα του βρέφους, απευθυνόμενη στη μητέρα της Ειρήνης, τη ρωτάει κάτι πολύ συγκεκριμένο. Αλλά 2 λέξεις κάνουν τη διαφορά και δημιουργούν πολλά ερωτήματα. Δείτε. Αλήθεια, σε ευχαριστώ πολύ. Να σε ρωτήσω κάτι μεταξύ μας. Λες να πείραξε και τη ζωούλα? Η μάνα του βρέφους αρχικά φέρεται να της απευθύνει ένα μήνυμα εμπιστοσύνης με τη λέξη «μεταξύ μας», ενώ στη συνέχεια γράφει «και την ζωούλα». Γιατί λοιπόν της απευθύνεται εμπιστευτικά για το συγκεκριμένο θέμα? Από πού πηγάζει αυτή η εμπιστοσύνη και τη ζητάει να της απαντήσει? Μήπως μεταξύ τους έχουν συζητήσει κάτι εμπιστευτικό? Όσον αφορά την φράση «και τη ζωούλα», το ερώτημα βρίσκεται στη λέξη «και». Τι μπορεί να γνωρίζει η συγκεκριμένη μάνα και αναφέρει τη λέξη «και»? Η έρευνα συνεχίζεται.